Και οθεί, αλλά ως γονεί. Τραβάμε ζόρι. Να είστε καλά, Καλημέρα. Καλημέρα. Πάμε λοιπόν. Και προχωράμε. Πάμε να συναντήσουμε τον Ηλία. Είναι η ώρα του Ηλία Κούκου, κυρίες και κύριοι. Καλημέρα, Ηλία. Ο Ηλίας είναι στην πλατεία Συντάγματος. Καλημέρα, Ηλία. Καλημέρα Γιάννη, καλημέρα Τάκη. Να πούμε ότι δεν το έχουμε αντιληφθεί προφανώς οι περισσότεροι, αλλά είναι η Παγκόσμια Εβδομάδα Οδικής Ασφάλειας, η εβδομάδα η οποία διανύουμε, και αυτή η εβδομάδα είναι αφιερωμένη στους πεζούς. Έγινε μάλιστα πρόσφατα πριν λίγες μέρες και μια σχετική ημερίδα στη Γενέβη. Εκεί ήταν και η κυρία Βασιλική Δανέλη Μιλωνά, η πρόεδρος του Ινστιτούτου Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς. Καλημέρα κυρία Μιλωνά. Καλημέρα. Θα έρθουμε σε λίγο σε εσάς να συζητήσουμε τι έγινε στη Γενέβη και για τις δράσεις του Ινστιτούτου. Εμείς να πάμε λίγο να δούμε κάποια στατιστικά στοιχεία που έχουμε ετοιμάσει, Γιάννη και Τάκη. Βέβαια, να τα δούμε, Ηλία. Βεβαίως. Είναι γνωστό ότι στην Ελλάδα έχουμε σοβαρό πρόβλημα στην οδική ασφάλεια και, αν και είναι λίγο πρωί, να χρησιμοποιήσω μια βαριά έκφραση, μια γενοκτονία ουσιαστικά πραγματοποιείται στους ελληνικούς δρόμους. Το 2012 λοιπόν είχαμε 976 νεκρούς στα τροχαία δυστυχήματα στη χώρα μας. Το 31% εξ αυτών ήταν οδηγοί μοτοσυκλετών. Το 14% πεζοί, πάρα πολύ μεγάλος αριθμός. Το 1% ποδηλάτες. Παρατηρούμε ότι στην Ελλάδα το τελευταίο διάστημα όλο και περισσότερο χρησιμοποιούμε το ποδήλατο. Θα αναφερθούμε σε αυτό στη συνέχεια. Επίσης, υπήρχε αύξηση 31,7% στην εμπλοκή οχημάτων τα οποία δεν είχαν περάσει τεχνικό έλεγχο. Δεν είχαν πάει στο κτέο. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, αυξάνει την πιθανότητα κάποιο όχημα να μην είναι σε καλή κατάσταση και να προκαλέσει τροχαίο. Επίσης, εξαιρετικά ανησυχητικό το επόμενο νούμερο. Αύξηση 117% παρακαλώ στα περιστατικά όπου οι οδηγοί δεν διέθεταν το παιδικό καροτσάκι στα αυτοκίνητα και είχαν μέσα παιδιά. Το καθισματάκι. Ναι, το καθισματάκι, ναι. Το καροτσάκι, ζητώ συγγνώμη. Το καθισματάκι. Ναι, τώρα πώς γίνεται αυτό να κυκλοφορείς το παιδί σου και να μην έχεις το ειδικό καθισματάκι στο αυτοκίνητο, δεν ξέρω. Λοιπόν, υπάρχουν και κάποιες προτάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την οδική ασφάλεια. Πρώτα είναι η δημιουργία ποδηλατόδρομων, πολύ συγκεκριμένων, και να μπορούν οι ποδηλάτες να μην έρχονται σε όσο γίνεται κοντινή επαφή με τα οχήματα. Πολύ σημαντική αυτή η παρέμβαση της Επιτροπής. Επίσης, επέκταση στις ζώνες ήπιας κυκλοφορίας των οχημάτων, δηλαδή μέχρι 30 χιλιόμετρα την ώρα η κίνηση των οχημάτων. Βελτίωση των φωτισμών στους δρόμους. Αυτή η πρόταση αφορά και μέσα και έξω από τις πόλεις, η βελτίωση του φωτισμού. Και τέλος, άλλη μια πρόταση από τις πολλές, βέβαια, απλώς εμείς κάναμε μια επιλογή, είναι ο ανασχεδιασμός του θαλάμου οδήγησης των φορτηγών. Αυτό αφορά, παιδιά, την ορατότητα του οδηγού του φορτηγού. Δώσω το λόγο στην κυρία Μιλωνά τώρα. Πάμε στην κυρία Μιλωνά. Ήσασταν στη Γενέβη, καλημέρα και πάλι. Καλημέρα. Είχαμε την τιμή να συντονίζουμε την εκδήλωση για τους νέους στη Γενέβη, γιατί το Ινστιτούτο είναι συμβουλευτικό όργανο του ΟΗΕ. Και με συνεργάτες μου και εκπροσώπους του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων, αλλά και αντιπροσωπείες από 14 χώρες, ήμασταν στην έδρα του ΟΗΕ. Τι προέκυψε από εκεί, κυρία Μιλωνά? Τι προέκυψε από εκεί, τι συζητήθηκε περισσότερο? Προέκυψε ότι τα τροχαία που αποτελούν μάστιγα για την κοινωνία και για την ανάπτυξη είναι ένα ζήτημα στο οποίο δίνουν προτεραιότητα και το αντιμετωπίζουν πλέον συστηματικά. Και αυτό είναι κάτι που προσπαθούμε και εμείς να μεταφέρουμε στη χώρα μας, επισημαίνοντας και συντονίζοντας φορείς και δυνάμεις σε αυτή την προσπάθεια να προλάβουμε, γιατί η πρόληψη είναι πάρα πολύ σημαντικό και συστηματικά στην Ελλάδα δεν γίνεται πρόληψη. Και μεγάλη έμφαση δόθηκε στο θέμα των νέων κυρίως, γιατί τα τροχαία αποτελούν πρώτη αιτία θανάτου για τους νέους ηλικίας 15 έως 29 ετών. Είναι κάτι που δεν είναι ευρέως γνωστό, αλλά δυστυχώς είναι γεγονός. Και έτσι και εμείς προσπαθούμε μέσα από τις καλές πρακτικές, αλλά μέσα και από τις πολιτικές που υιοθετούνται σε άλλες χώρες και έχουν αποτελέσματα, να ωφεληθούμε στη χώρα μας για την κοινωνία και την ανάπτυξη. Σας διακόπτω λίγο. Στην Ελλάδα τώρα υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στον τομέα της οδικής ασφάλειας. Κάνετε σημαντική δουλειά με το Ινστιτούτο. Θεωρείτε ότι η πρόληψη και η επιμόρφωση των νέων είναι πολύ σημαντικό κομμάτι και συντονίσατε αυτή τη συζήτηση στη Γενέβη? Από εκεί πέρα θα φέρουμε δράσεις στην Ελλάδα, θα τις υιοθετήσουμε στα σχολεία, στα πανεπιστήμια? Ναι. Θα φέρουμε δράσεις, καλές πρακτικές που έχουν ακολουθεί στον κόσμο και μέσα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή επίσης, και πρέπει να πούμε ότι και εμείς έχουμε καλές ιδέες από την Ελλάδα και μεταφέραμε εξοπλισμό για βιωματική εκπαίδευση που έχουμε αναπτύξει στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Avenue, και έτσι είχαμε την ευκαιρία να εκπαιδεύσουμε τους νέους και κυρίως τους πρόσκοπους, οι οποίοι υιοθετούν πλέον την εκπαίδευση για την οδική ασφάλεια χάρη σε ένα πρόγραμμα που ήταν δική μας πρωτοβουλία και έχει γίνει πλέον παγκόσμιο. Και αυτό είναι μια μεγάλη ευκαιρία για μας, αλλά και για τον κόσμο. Και πρέπει να επενδύσουμε στην ασφάλεια, κυρία Μιλωνά, Ηλία, διότι από το 1975 μέχρι σήμερα πάνω από 50.000 ζωές μας έχουν αφήσει.
Γιάννη, αν έχουμε 30 δεύτερα είναι πολύ σημαντικό. Και Να κλείσουμε, αυτό, να Ηλία. κλείσουμε, Ηλία. 30 δεύτερα σήμερα. Σήμερα έχουμε μια διεθνή διοργάνωση εδώ στο Σύνταγμα στις 5 η ώρα, κάτι που θα κάνει το γύρο του κόσμου. Ο κύριος Φωκάς Ευαγγελινός εθελοντικά μας έχει βοηθήσει σε αυτή την προετοιμασία. Έχουμε αντιπροσωπείς από όλο τον κόσμο, εθελοντές. Πιστεύω πως θα πρέπει να είσαστε εδώ. 5 η ώρα Στις το απόγευμα μας είπατε, κύριε Μιλωνά. 5 η Ωραία. ώρα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, κυρία Μιλωνά. Με την στήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που έχει αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια για τους νέους και θα αποτελέσει πρότυπο για να δημιουργηθεί και σε άλλες χώρες μια αντίστοιχη δράση σαν αυτή σήμερα που διοργανώνουμε στην Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα και πάμε να κουβεντιάσουμε πολύ γρήγορα με τον κύριο Μουτάφη.